των εφημερίδων. Είμαστε έτοιμοι να πάμε τώρα στον ακαδημαϊκό, τον κύριο Κωνσταντίνο Χατζηστάσου, καθώς την ώρα που εξελίσσεται εδώ στη γειτονιά μας όλη αυτή η τραγωδία, υπάρχουν και οι φόβοι για περαιτέρω επιδείνωση της ενεργειακής κρίσης. Κύριε Χατζηστάσου, καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Κύριε Χατζηστάσου, μας ακούτε? Ναι, Τώρα σας ακούμε. Καλή σας μέρα λοιπόν ξανά. Καλημέρα. Καλημέρα. Αν μπορείτε λίγο να χαμηλώσουμε τα ηχεία, έτσι να το... Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα να μας πείτε ποιες είναι οι δικές σας εκτιμήσεις όσον αφορά την ενεργειακή κρίση που ήδη βιώνουμε λόγω και του πολέμου στην Ουκρανία, αλλά και λόγω της απόφασης χωρών της περιοχής όπως η Σαουδική Αραβία να μειώσει την παραγωγή, να αυξήσει τη ζήτηση, περαιτέρω αύξηση στις τιμές. Τώρα προς τα πού οδεύουμε, κύριε Χατζηστάσου? Τώρα είναι περίπου $88 το βαρέλι το αργό πετρέλαιο, ήταν χτες. Η μεγάλη ανησυχία εδράζεται στο γεγονός ότι μέχρι τώρα τουλάχιστον ο ρόλος των ΗΠΑ να ομαλοποιήσει τις σχέσεις μεταξύ Σαουδικής Αραβίας και Ισραήλ φαίνεται να προς το παρόν να μπαίνει στον πάγο και υπήρχε ένδειξη από τη Σαουδική Αραβία ότι θα αυξήσει την παραγωγή στο τέλος του έτους. Τώρα δεν ξέρουμε αυτή η εξέλιξη πώς θα λάβει χώρα, δεδομένου ότι η Σαουδική Αραβία είναι στεναρός υποστηρικτής των Παλαιστινίων, παρόλο που έγινε τρομοκρατική επίθεση. Και υπάρχει και η δεύτερη μεγάλη ανησυχία. Η συνιστόσα εδώ είναι κατά πόσο οι ΗΠΑ, αν αποδειχτεί η εμπλοκή του Ιράν σε αυτές τις τρομοκρατικές επιθέσεις, αν θα περιορίσουν τις εξαγωγές από το Ιράν. Άρα, ο συνδυασμός αυτών των δύο παραγόντων ενδεχομένως θα αυξήσει τις τιμές του πετρελαίου περισσότερο, γιατί θα εκτοξεύσει πάνω από $100 το βαρέλι. Και αυτή είναι η μεγάλη ανησυχία του κόσμου, αλλά τις επόμενες μέρες πιστεύω θα υπάρχει μια καθαρότερη εικόνα ως προς το πού τα πράγματα θα οδεύσουν. Να θυμίσουμε ότι το Ισραήλ ταυτόχρονα έχει σταματήσει την παραγωγή από το Ταμάρ, με αποτέλεσμα να χρησιμοποιεί ένα εναλλακτικό η τροφοδοσία για κυρίως το φυσικό αέριο, ηλεκτροπαραγωγή κτλ. Και αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα. Η Κύπρος επηρεάζεται διότι ενδεχομένως θα καθυστερήσει και η διακρατική συμφωνία για το Αφροδίτη μεταξύ Ισραήλ και Κύπρου. Άρα είναι μια σειρά από ζητήματα τα οποία εμφανίζονται μετά από αυτή τη στήραξη, η οποία φαίνεται θα κρατήσει πάρα πολύ καιρό. Κύριε Χατζηστάσου, πάντως όσον αφορά την εμπλοκή του Ιράν, όλοι το έχουν δεδομένο, για να είμαστε ειλικρινείς. Απλά οι Αμερικανοί, αλλά και η Ευρωπαϊκή Ένωση προσπαθούν να μην το συζητούν. Δεν έχουμε αρκετά στοιχεία. Χθες είδαμε και κάποιες δηλώσεις του κύριου Μπάιντεν, αναφέρθηκε σε Χαμάς κτλ. Αλλά ουδέμια αναφορά στο Ιράν. Είναι κάτι που κάνει φοβερή εντύπωση και φαίνεται ότι από μόνοι τους δεν θέλουν να εμπλέξουν το Ιράν ώστε να μην διευρυθεί ο πόλεμος και να πάμε σε αυτές τις καταστάσεις. Κάνουν τα στραβά μάτια ουσιαστικά. Ναι, αλλά το θέμα είναι η αντίδραση του Ισραήλ, διότι είναι το ζητούμενο αυτό, διότι ήταν η 11η Σεπτεμβρίου του Ισραήλ αυτή και αποδείχθηκε και η ανικανότητα σε μεγάλο βαθμό των μυστικών υπηρεσιών να μπορέσουν να προβλέψουν αυτό το οποίο έχει λάβει χώρα. Αλλά εντάξει, μέχρι τώρα οι ΗΠΑ η αλήθεια λέγεται ότι έκλειναν τα μάτια στις εξαγωγές πετρελαίου από το Ιράν και ο λόγος που το κάνουν διότι είναι περιορισμένη η παραγωγή. Ακριβώς. Και σε βάθος χρόνου βλέπουμε ότι υπάρχουν και αμερικανικές εκλογές. Άρα αυτό είναι κάτι το οποίο δεν θέλουν να χάσει κάποιες από τις έδρες εννοώ ο κύριος Μπάιντεν. Άρα μέχρι τώρα αυτό συνέβαινε, αλλά προσπαθούν να. Ένα από τα λόγους που έχει γίνει αυτή η επίθεση είναι οι σχέσεις οι οποίες προσπαθούσαν να ομαλοποιηθούν μεταξύ του Ισραήλ και των αραβικών χωρών. Δηλαδή η Χαμάς έχει αναταράξει αυτό το πλαίσιο, το οποίο κυρίως από τις ΗΠΑ λάμβανε χώρα, διότι ήταν ο καταλήτης ο οποίος προσπαθούσε να φέρει τα δύο μέρη μαζί, όχι μόνο τη Σαουδική Αραβία, αλλά και μεταξύ Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων κτλ. Και αυτό βλέπουμε ότι θα παραταθεί σε βάθος χρόνου και δεν ξέρουμε αν θα ευωδώσει τελικά τα αναμενόμενα. Παρόλο που σε κάποια πράγματα οι ΗΠΑ κλείνουν τα μάτια. Τώρα, επανερχόμενοι στο θέμα που αφορά στην ενέργεια, θέλουμε να μας πείτε πώς βλέπετε εσείς τις ενέργειες του Ισραήλ όσον αφορά το φυσικό αέριο και την πιθανή αναζήτηση άλλων πηγών εξαγωγής φυσικού αερίου στην Ευρώπη. Η Κύπρος θεωρεί μέσω του Υπουργού ότι ίσως να μπορεί να αναλάβει αυτό το project, ότι δηλαδή ανοίγει ένα παράθυρο ευκαιρίας μέσα από αυτή την τραγική συγκυρία
Και από την άλλη, τι γίνεται με τις εταιρείες που δραστηριοποιούνται στην ΑΟΣ? Υπάρχει πλάνο, υπάρχει πρόγραμμα, είναι η Chevron. Πόσο επηρεάζεται, πόσο βλέπετε να επηρεάζεται στο τέλος της μέρας και το ενεργειακό μας πρόγραμμα? Ναι, εδώ να επισημανώ ο λόγος που σταματήσαν την παραγωγή από το Ταμά στο Ισραήλ είναι το φυσικό αέριο ανεβαίνει στη θάλασσα και κατόπιν υπάρχει μια πλατφόρμα κοντά στο αστό, το οποίο διοχετεύεται στη στεριά. Η μεγάλη ανησυχία των Ισραηλινών είναι ότι η χρήση των ντρόουν που έχουν κάνει αυτή τη στιγμή η Χαμάς αποδείχθηκε πάρα πολύ αποτελεσματική σε σημείο που είχε παρισπίσει τα συστήματα προηγμένα ασφαλείας, δηλαδή το Iron Dome που έχει το Ισραήλ, και δεν κατάφεραν να εντοπιστούν. Άρα υπάρχει μεγάλη ανησυχία για την ασφάλεια τόσο του κόσμου όσο και των υποδομών. Και η Κύπρος εδώ μπορεί να παίξει το παιχνίδι ότι είναι πιο ασφαλής προορισμός, αλλά από την άλλη αντιλαμβάνεστε ότι αυτές οι υποδομές δεν είναι εύκολο να κατασκευαστούν. Νομίζω ότι θα πάρει καιρό να υιοθετηθεί το φυσικό αέριο στην Κύπρο, να κατασκευαστούν για παράδειγμα σταθμός υγροποίησης κτλ. Σίγουρα είναι κάτι το οποίο υπάρχει μεγάλη ανησυχία, έχει δημιουργήσει αβεβαιότητα στις εταιρείες. Αυτή τη στιγμή δεν είναι σίγουρο αν μπορούν να εξάξουν μέσω Αιγύπτου. Από τη στιγμή που θα αυξηθεί η ανάγκη του φυσικού αερίου στο Ισραήλ, τότε θα αυξηθεί ενδεχομένως η παραγωγή από το Λεβιάθα για να καλύψει τις ανάγκες, θα έχει περισσότερο κόστος στην οικονομία. Μα τίθεται θέμα ασφάλειας και για τα τερματικά της Αιγύπτου πλέον, με την κατάσταση που δημιουργείται. Αντιλαμβάνομαι. Δεν μπορούν οι Ισραηλοί να εμπιστευτούν. Αν είχαμε το τερματικό, νομίζω ένα τερματικό θα μπορούσε να δημιουργηθεί, να αναπτυχθεί στην Κύπρο, μόνο και μόνο για να εξυπηρετεί τους Ισραηλινούς, ακόμα και αν δεν καταφέρουμε εμείς να βγάλουμε φυσικό αέριο λόγω του πολιτικού προβλήματος. Ναι, αλλά εντάξει, αυτό θα αντιλαμβάνεστε ότι εδώ είναι το ζήτημα ότι θέλουν να είναι σε θέση να μπορούν να προστατεύουν τις ίδιες τις υποδομές τους. Ναι. Και θα πρέπει να τους εγγυηθεί κάποιος αυτό το πράγμα. Η Κύπρος δεν μπορεί να το εγγυηθεί από την άποψη ότι δεν προστατεύει τις εταιρείες τις ίδιες οι οποίες δραστηριοποιούνται στην Κυπριακή ΑΟΣ. Τώρα θα μου πείτε, μπορεί να αναλάβει πρωτοβουλία το Ισραήλ να προστατεύει τις υποδομές στην Κύπρο. Αυτό είναι κάτι το οποίο μπορεί να λάβει η χώρα. Αλλά εντείνει τις ανησυχίες ενεργειακής ασφάλειας αυτή τη στιγμή και αυτό είναι το διακύβευμα που λαμβάνει η χώρα και δεν θα εκπλαγούμε αν συνεχιστεί η κατάσταση, ας πούμε, και σταματήσει η παραγωγή και από το Λεβιάθαν. Και θα δημιουργήσει αληθιωτές επιπτώσεις στην Ισραηλινή οικονομία. Ήδη αυτά αρχίζουν να συμβαίνουν και σκέφτονται οι εταιρείες στο σχεδιασμό τους που έχει να κάνουν με την παραγωγή. Διότι μέχρι τώρα το πλάνο ήταν ότι η ειρήνη, ας πούμε, στην Μέση Ανατολή, τουλάχιστον μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστινίων, είχε εδραιωθεί και γι' αυτό και οι εταιρείες έκαναν επενδύσεις. Όμως αυτή η εξέλιξη, η οποία φαίνεται ότι θα κρατήσει αρκετό καιρό, ενώ η διένεξη που λαμβάνει η χώρα αυτή τη στιγμή, αυτή εντείνει τις ανησυχίες και παγωποιεί τις επενδύσεις των εταιρείων και αντιλαμβάνεσαι ότι θα περιμένουν να ξεκαθαρίσει το πεδίο για να λάβουν αποφάσεις οι οποίες θα είναι ένας σταθμός υγροποίησης και θα είναι της τάξης των 10 δισεκατομμυρίων. Πρέπει να είναι σίγουρες ότι δεν θα απειληθούν από. Κύριε Χαριστάσου, αν μπορείτε σύντομα απαντήστε μας τα εξής δύο. Πόσο επηρεάζεται η ασφάλεια της Κύπρου στην περίπτωση που θα μεταφερθούν Ισραηλινών συμφερόντων υποδομές στην Κυπριακή Δημοκρατία, και κατά δεύτερον πόσο είναι το ποσοστό των αυξήσεων, σε ποιο βαθμό θα υπάρξει ντόμινο εξελίξεων που αφορά στις αυξήσεις στα καύσιμα τη στιγμή που το 50% των διηλυσμένων προϊόντων που εισάγει η Κύπρος προέρχεται από διηλιστήριο στη Χάιφα. Ναι. Για το πρώτο κομμάτι, για την ασφάλεια της Κύπρου, πιστεύω θα ενισχυθεί. Νομίζω ότι η Κύπρος λάβει τα αντίστοιχα μέτρα για να προστατεύσει τις υποδομές. Και όπως βλέπουμε τα πράγματα αυτή τη στιγμή στον πόλεμο μεταξύ Ουκρανίας και Ρωσίας, αντιλαμβάνεστε ότι οι αντρόμες έχουν πάρει κυρίαρχο ρόλο τόσο στη θάλασσα όσο και στον αέρα. Και αυτό είναι κάτι το οποίο η Κύπρος έχει τις δυνατότητες και αξίζει τον κόπο να επενδύσει σε συνάρτηση με το Ισραήλ. Αυτό νομίζω ότι μπορεί να κάνει πολύ διαφορά. Δηλαδή να ενισχύσει την ενεργειακή ασφάλεια και την ασφάλεια της Κύπρου. Από την άλλη, ο βαθμός των αυξήσεων. Το πετρέλαιο υπάρχει το πλεονέκτημα σε σχέση με το φυσικό αέριο ότι υπάρχουν εναλλακτική τροφοδοσία. Έτσι. Αν δεν μπορούμε να εισάξουμε, διότι αυτή τη στιγμή είναι κλειστό, για παράδειγμα, το λιμάνι στο Αστόρ, μπορούμε να εισάξουμε από άλλες περιοχές, όπως για παράδειγμα στην Ελλάδα, και ακουστεί και από άλλα διελιστήρια, Ιταλία, ας πούμε, ακόμα και πιο πάνω στα Βαλκάνια. Θα αυξήσει λίγο το κόστος, διότι είναι μεγαλύτερη απόσταση, αλλά μέχρι τώρα αυτό λάβανε χώρα. Μπορούμε να αγοράσουμε από εναλλακτικές άλλες πηγές. Αυτό το κομμάτι, ας πούμε, της μεταφοράς του πετρελαίου, των διελισμένων
προϊόντων, αυτό δεν πιστεύω να αξίζει ουσιαστικά το κόστος. Η μεγάλη ανησυχία είναι για το κόστος του αργού. Πόσο θα πάει αυτό, διότι η Κύπρος εξαρτάται η ηλεκτροπαραγωγή σε μεγάλο βαθμό από τα υγρά καύσιμα, δηλαδή από τον ντίζελ και το μαζούτ, και αυτή είναι μεγάλη ανησυχία. Κύριε Χατζηστάσου, όμως, όσον αφορά την τιμή του Brent, είδαμε την αύξηση $5 κατά $5 νομίζω τη Δευτέρα, αλλά αυτό που ακολουθεί είναι μια σταθεροποίηση, έτσι, μια παράξενη ανήσυχη ηρεμία, θα έλεγα, στις τιμές. Είναι λίγο κάτω από το 88 τώρα. Ναι, είναι 88. Δεν είχαμε έτσι επιδείνωση στην αύξηση της τιμής. Τι είναι αυτό που συγκρατεί τις τιμές για την ώρα? Αυτή τη στιγμή νομίζω τουλάχιστον οι τιμές είχαν πέσει πριν να γίνει αυτή η κατάσταση και η μεγάλη ανησυχία είναι για παγκόσμια ύφεση. Οι μεγάλες οικονομίες αυτή τη στιγμή, όπως η Γερμανία, όπως η Κίνα, ότι δεν αποδίδουν αυτά που αναμενόταν, με αποτέλεσμα να υπάρχει ανησυχία ότι θα μπούμε σε ύφεση. Αυτό, εντάξει, έχουν κάποια στοιχεία, αλλά δεν είναι σε επίπεδο ανησυχητικό, ας πούμε. Δηλαδή, βλέπουμε και τις ανακοινώσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και της Παγκόσμιας Τράπεζας. Αλλά έχει αυξηθεί λίγο και κατόπιν έχει σταθεροποιηθεί. Δεν έχουν γίνει όμως κάποιες ανακοινώσεις βαρισίμαντες, δηλαδή από πλευράς Ιράν. Δεν έχει, για παράδειγμα, δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα στην απρόσκοπτη ροή του πετρελαίου προς τις αγορές. Η Σαουδική Αραβία δεν έχει ανακοινώσει κατά πόσο θα μειώσει την παραγωγή, αλλά αυτοί οι παράγοντες αυτή τη στιγμή τουλάχιστον συντείνουν στο να σταθεροποιήσουν τις τιμές. Αλλά δεν σημαίνει ότι το world premium που δημιουργείται στο κόστος της ενέργειας σε σχέση με τον πόλεμο θα παραταθεί όπως είναι τώρα. Δηλαδή μπορούν αυτόματα ανά πάσα στιγμή, μόνο που θα εφαρμόσουν τις κυρώσεις πιο αυστηρά ΗΠΑ προς το Ιράν, αυτόματα η τιμή θα εκτοξευτεί πάνω από $10 το βαρέλι. Άρα τα πράγματα είναι ρευστά και θα περιμένουμε τις επόμενες μέρες να ξεκαθαρίσει λίγο το πεδίο. Ελπίζουμε να διατηρηθεί κάτω από τα $90 το βαρέλι. Σε ποιο βαθμό συμφωνείτε με την άποψη ότι και ο Euro-Asia Interconnector θα μπει ως μια πιο επιτακτική λύση ανάγκης στο τραπέζι, θα μπει πιο δυναμικά δηλαδή, καθώς θα προβάλλει κάτι περισσότερο από αναγκαία η λύση της ενεργειακής απεξάρτησης από γείτονες χώρες με τα σημερινά δεδομένα? Είναι κάτι ρεαλιστικό? Ναι, υπάρχουν πολλά αναπάντητα ερωτήματα στο Euro-Asian Interconnector. Παρόλο που υπάρχει η στήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπάρχει μια μελέτη αυτή τη στιγμή υπό εξέλιξη, υπάρχει το πλεονέκτημα εκεί, μιλάμε για ένα καλώδιο, δεν μιλάμε για ένα αγωγό, και αυτό δημιουργεί κάποιες ανησυχίες τουλάχιστον της κατευνάσης. Από την άλλη όμως η βιωσιμότητα του έργου, για να είμαστε ειλικρινείς, δεν έχει αποδειχθεί ακόμα. Μιλάμε για εξαγωγές ενέργειας, για παράδειγμα ηλεκτρικής από την Κύπρο στο Ισραήλ. Πρέπει να μπορέσουμε να καλύψουμε τις ντόπιες ανάγκες για να μπορέσουμε να εξάξουμε. Φυσικά αυτό θα βοηθήσει την Κύπρο να μειώσει το κόστος ηλεκτροπαραγωγής. Υπάρχουν μια σειρά από πλεονεκτήματα, αλλά και μια σειρά από ζητήματα τα οποία δεν έχουν αυτή τη στιγμή ξεκαθαρίσει. Και νομίζω ότι τουλάχιστον η μελέτη θα ρίξει περισσότερο φως προς αυτή την κατεύθυνση, κατά πόσο αυτό το έργο θα είναι οικονομικά βιώσιμο. Δηλαδή το τεχνικό κομμάτι δεν μας ανησυχεί τόσο, δεν επηρεάζεται τόσο από το βάθος νερού, ας πούμε, το καλώδιο, αλλά κυρίως είναι η οικονομική βιωσιμότητα του έργου που είναι το μεγάλο στοίχημα που πρέπει να ξεπεραστεί, παρόλο που υπάρχει θέληση από Κύπρο να λάβει χώρα, όμως πρέπει να λάβουμε υπόψη και την Ελλάδα και το Ισραήλ. Και αντιλαμβανόμαστε ότι θα πάρει κάποιο χρόνο αυτό να δούμε πώς θα προχωρήσει. Τι θα γίνει με τη συμφωνία, αυτή την πρωτότυπη συμφωνία που έκαναν ο Λίβανος και το Ισραήλ, και εκεί παίζεται μεγάλο παιχνίδι, με τη μεσολάβηση των Αμερικανών, δηλαδή η συμφωνία έγινε με τους Αμερικανούς, μέσον Αμερικανός του Λιβάνου και του Ισραήλ. Θα καταρρεύσει και αυτή η συμφωνία. Είδαμε ότι η Σαουδική Αραβία δήλωσε ότι τερματίζονται κάθε διαπραγματεύσεις για ομαλοποίηση των σχέσεων με το Ισραήλ. Τι θα γίνει με αυτό το θέμα, το οποίο είχε χρησιμοποιηθεί ως πρότυπο συμφωνίας για να γίνει κάτι ανάλογο και με την Κύπρο και την Τουρκία? Ναι, πολύ ενδιαφέρον να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Εντάξει, αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει ακόμα, δεν αναγνωρίζει την κυβέρνηση του Ισραήλ ο Λίβανος, και αυτή τη στιγμή είναι σε εμπόλεμη κατάσταση, η οποία έχει επιδεινωθεί λόγω της νότης στην κατάσταση στη Μέση Ανατολή, στο Ισραήλ. Νομίζω ότι, εντάξει, τουλάχιστον αυτή η συμφωνία έχει θέσει το πλαίσιο για να μπορέσει, για παράδειγμα, να αναπτυχθεί το φυσικό αέριο, ή να υπάρξει μια συμφωνία στην Κύπρο, και το έχουν επικαλεστεί και στην Τουρκία ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών, ο κ. Τσαβούσογλου, θυμάμαι, ότι μπορεί να λειτουργήσει σαν πλαίσιο να αναπτυχθεί το φυσικό αέριο στην Κύπρο χωρίς τη λύση του Κυπριακού.
Ήταν πρωτότυπη η συμφωνία αυτή μεταξύ Λιβάνου και Ισραήλ από την άποψη ότι η μια πλευρά δεν αναγνώρισε την άλλη. Δηλαδή, για παράδειγμα, το Λίβανος δεν αναγνώρισε το Ισραήλ και επίσης μπορούσαν να προχωρήσουν βάσει κάποια συμφωνία στην εξερεύνηση καθώς στην παραγωγή, διότι είχε εντοπιστεί ένα πεδίο κοντά μεταξύ της ζώνης εκεί. Μπορεί να λειτουργήσει σαν πλαίσιο αυτή η συμφωνία, καταρχήν. Αλλά σίγουρα θα υπάρχουν πολλά ζητήματα τα οποία πρέπει να ξεκαθαριστούν. Διότι δεν είναι απλά ότι στην περίπτωση της Κύπρου είναι ένα πεδίο το οποίο συνορεύει, να το πούμε έτσι, μεταξύ Κύπρου και Τουρκίας. Αλλά εδώ μιλούμε για κυρίαρχα δικαιώματα, μιλούμε για ΑΟΣ, μιλούμε για δικαιώματα τα οποία η Κύπρος αναφιώνται από το διεθνές δίκαιο, τα οποία πρέπει να αξιοποιήσει και δεν πρέπει με κανένα λόγο, ας πούμε, να υποχωρήσει σε κάτι ή να συμβιβαστεί. Έτσι. Αλλά απ' την άλλη πρέπει να έχουμε υπόψη μας και τον ρόλο της Τουρκίας, η οποία δεν δυσκολεύεται να προσφύγει προς τη βία για να υπερασπίσει δικαιώματα τα οποία δεν της ανήκουν ή ποσότητες φυσικού αερίου τις οποίες δεν είναι μέσα στην περιοχή τη δική της. Άρα τελικά αν θα προχωρήσουν προς αυτή την κατεύθυνση θα εξαρτηθεί φυσικά και από το Κυπριακό πώς θα προχωρήσουν τα πράγματα, αν θα προχωρήσουν. Ενδεχομένως θα είναι ένας συμβιβασμός ώστε να υπάρξει τουλάχιστον μία ηρεμία, μία κατάσταση προς τις εταιρείες και αυτό θα είναι το μήνυμα ότι υπάρχει σταθερότητα στην περιοχή να μπορέσουν να κάνουν. Μόνο έτσι μπορούμε να βγάλουμε φυσικό αέριο. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε τελικά να βγάλουμε φυσικό αέριο. Αυτό νομίζω είναι πιο πιθανό, αν και χρειάζεται μελέτη, δηλαδή πρέπει να μελετηθούν οι συνιστώσεις, διότι δεν έχουν ανακοινωθεί όλα τα στοιχεία αυτή τη συμφωνία μεταξύ Λιβάνου και Ισραήλ. Παρόλο που γνωρίζουμε το επιγραμματικά τι έχει γίνει. Στην περίπτωση του Κύπρου όμως υπάρχουν αρκετές διαφορές οι οποίες περιπλέκουν τα πράγματα από τη μια και από την άλλη θα αυξήσουν τις πιθανότητες να αναπτυχθεί το φυσικό αέριο, να αναπτυχθούν τα πεδία, διότι οι εταιρείες έχουν επενδύσει αρκετά στην Κύπρο, έχουν γίνει μεγάλες ανακαλύψεις και μπορούμε από μόνοι μας να στηριχθεί παράδειγμα ένας σταθμός υγροποίησης τόσο στη θάλασσα όσο και στη στεριά. Άρα αυτά τα ζητήματα νομίζω ότι όσο προχωρά το θέμα του Κυπριακού και υπάρχει η άρνηση της τουρκικής πλευράς για να ουσιαστικά να βρεθεί μια κοινή συνιστός, ας πούμε, και να μην είναι δύο ανεξάρτητα κράτη, τότε το πρόβλημα, ας πούμε, νομίζω θα οδεύει προς μια επίλυση, μια διαπραγμάτευση και αυτό φυσικά θα εξεταστεί και από το πεδίο. Δηλαδή, υπάρξουν κάποιες παρεμβάσεις από την Τουρκία, αντιλαμβάνεστε ότι αυτό θα επιτείνει την ανάγκη για ειρήνη. Κύριε Χατζηστάσου, μια απορία, μιας και τα έφερε η κουβέντα και πάλι στην Κυπριακή ΑΟΣ, που θεωρώ ότι έχει ο κάθε Κύπριος πολίτης, σε περιοχές μη διαφιλονικούμενες και σε περιοχές όπου δεν υπάρχουν τρίτες χώρες που συμπεριφέρονται πειρατικά, όπως η Τουρκία στην περίπτωση της Κύπρου. Πόσος καιρός περνά από τον ενεργειακό σχεδιασμό στα χαρτιά μέχρι την εξόρυξη φυσικού αερίου ή πετρελαίου για να αρχίσει να επωφελείται ένα κράτος που έχει τα δικαιώματα? Ναι, εδώ να πούμε ότι τα δύο καλύτερα παραδείγματα είναι το Ταμάχ, το οποίο είχε αναπτυχθεί περίπου σε 22 μήνες από τη στιγμή που είχε γίνει ο εντοπισμός, διότι αυτό χρειαζόταν οι ανάγκες και κατόπιν αυτό έχει ξεπεραστεί από το ΖΟΡ, το οποίο είχε ατιμάσει σωστά αναπτυχθεί σε 18 μήνες. Όμως η μεγάλη διαφορά εκεί ότι υπήρχε η ντόπια ζήτηση με αποτέλεσμα να επισπευτεί και να γίνει μια fast track ανάπτυξη των πεδίων αυτών, διότι υπήρχε μεγάλη ζήτηση για το φυσικό αέριο τόσο στο Ισραήλ όσο και στην Αίγυπτο. Άρα από τη στιγμή που θα υπάρξουν οι συμφωνίες τις οποίες θα δικαιολογούν τις εξαγωγές, δηλαδή θα μπορούσαν οι εταιρείες να αντλήσουν τους πόρους για να κατασκευαστούν αυτές οι υποδομές, θα έλεγα μια συντηρητική προσέγγιση είναι περίπου στα 2 χρόνια, στα οποία είναι πολύ πιο γρήγορα με προηγούμενα projects τα οποία σε υπέρβασκα νερά ήταν της τάξης των τουλάχιστον 5 χρόνων. Έχουν περάσει 12 χρόνια στην περίπτωση της Κύπρου, αν δεν κάνω λάθος, περίπου. Και ακόμα η συμφωνία διαχωρισμού, τουλάχιστον το Unitization Agreement στο Αφροδίτη, φαίνεται ότι θα παραταθεί περισσότερο λόγω αυτής της διένεξης, διότι βλέπαμε στο τούνελ, αλλά αυτό νομίζω θα πάρει περισσότερο χρόνο. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα σας.